Έπειτα από τη μελέτη αποτίμησης για τον ανοσχεδιασμό κτηρίου βάση κανεπέ, περνάμε στο τέταρτο βήμα που αφορά τις επεμβάσεις. Το SCADA Pro δίνει τη δυνατότητα να επέμβουμε στα μέλη τόσο των υποστηλωμάτων όσο και των δοκών, προκειμένου να αποφευχθούν οι αστοχίες. Έτσι λοιπόν εφαρμόζουμε ένα σενάριο ενισχύσεων στα κρίσιμα για την κατασκευή στοιχεία, επιλέγοντας τη στάθμη επιτελεστικότητας, την ανάλυση για τον έλεγχο των ενισχύσεων, εντοπίζοντας τα στοιχεία που αστοχούν πρώτα και κατόπιν κάνοντας μια επαναληπτική διαδικασία ενίσχυσης και ελέγχου. Πρακτικά λοιπόν ένα μέλος κρίνεται απαραίτητο να ενισχυθεί όταν δεν μπορεί να φέρει τα κατακόρυφα φορτία του και τα φορτία που προκύπτουν από το σεισμό σχεδιασμού. Η ανάγκη για ενίσχυση συγκεκριμένων δομικών στοιχείων της μελέτης προσδιορίζεται με βάση επιλογών που είναι η στάθμη επιτελεστικότητας και ο τύπος κατανομής με τον οποίο θα γίνει έλεγχος και διαστασιολόγηση των ενισχύσεων. Ξεκινάμε λοιπόν πάντα από το πεδίο της ανάλυσης, στο οποίο έχουμε τρέξει είτε μία ανελαστική ανάλυση, είτε μία ελαστική ανάλογα με τα αποτελέσματα του προελέγχου. Ας δούμε λοιπόν στην περίπτωση που ο προέλεγχος μας ανάγκασε να πάμε στην push-over ανάλυση, για την οποία έχει δημιουργηθεί ο συνδυασμός και κατόπιν στους ελέγχους έχουμε βρει ποια είναι η κατανομή και ο συνδυασμός των φορτίσεων που προκαλούν την αστοχία στην οποία θέλουμε να επέμβουμε. Για αυτήν λοιπόν την ανάλυση θα κάνουμε τον έλεγχο των ενισχύσεων. Εδώ λοιπόν πρέπει να επιλέξουμε, παραδείγματος χάρη για τη στάθμη επιτελεστικότητας Β, τον τύπο της ανάλυσης. Έχοντας λοιπόν βρει ποιο είναι το στοιχείο το οποίο για τη στάθμη επιτελεστικότητας Β και τριγωνική κατανομή αστοχεί, ερχόμαστε στη συνέχεια στο πεδίο της διαστασιολόγησης, προκειμένου μέσα από το εργαλείο λεπτομέρειες οπλισμών να επιλέξουμε είτε την αποκατάσταση, είτε την εισαγωγή του μανδύα, είτε τη χρήση ιόπ ελασμάτων, είτε την προστασία. Όσον αφορά την αποκατάσταση και την προστασία, να πούμε ότι υπάρχουν ενσωματωμένα τα υλικά της ΣΥΚΑ, τα οποία ανάλογα με την επιλογή για την αποκατάσταση που θα κάνουμε, μπορούμε να δούμε το υλικό το οποίο χρησιμοποιείται μέσα από την ιστοσελίδα της εταιρείας ΣΥΚΑ. Αντίστοιχα, στην περίπτωση που επιλέξουμε την προστασία, κατά τον ίδιο τρόπο μπορούμε και να επιλέξουμε το αντίστοιχο υλικό της εταιρείας ΣΥΚΑ. Ας δούμε όμως με ποιον τρόπο μπορούμε να εισάγουμε έναν μανδύα σε μία διατομή υποστηλώματος και κατόπιν βέβαια να διαστασιολογήσουμε και να ελέγξουμε την ικανότητα του ενισχυμένου στοιχείου. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, το μέλος του στοιχείου που παρουσίαζε αστοχία ήταν το μέλος του πυρήνα του ασανσέρ και αυτό θα πάμε να ενισχύσουμε. Το πρώτο πράγμα λοιπόν, μέσα από το πεδίο των παραμέτρων της διαστασιολόγησης ερχόμαστε να επιλέξουμε το σενάριο της ανελαστικής ανάλυσης και κατόπιν ανοίγουμε τις λεπτομέρειες οπλισμών του συγκεκριμένου στοιχείου. Επιλέγοντας λοιπόν τον μανδύα, ανοίγει ένα παράθυρο στο οποίο μπορούμε να τοποθετήσουμε τον μανδύα κάνοντας κάποιες επιλογές τόσο στο υλικό που θα χρησιμοποιήσουμε όσο και στις διαστάσεις του μανδύα, εφόσον επιλέξουμε ασφαλώς και τη στάθμη επιτελεστικότητας, να κάνουμε τους αντίστοιχους ελέγχους, να ορίσουμε αν θα βάλουμε αναρτήρες, αν θα υπάρχουν ευλήτρα και τέλος να κάνουμε τον έλεγχο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ορίζουμε αυτά τα επιμέρους στοιχεία για το μανδύα. Ξεκινάμε λοιπόν να ορίσουμε την επικάλυψη και το πάχος που εφαρμόζεται στο μανδύα είτε σε όλη τη διατομή είτε αναπλευρά. Ορίζουμε παραδείγματος χάρη
τις τιμές σε μιλιμέτρ και σαντιμέτρα αντίστοιχα. Μπορούμε να επιλέξουμε πλευρά και να δείξουμε την πλευρά ή να πούμε σε όλη τη διατομή και έτσι με αυτόν τον τρόπο να τοποθετήσουμε τον μανδύα σε όλη τη διατομή. Κατόπιν θα πρέπει να εισάγουμε τον οπλισμό του μανδύα, αφήνοντας σαν επιλογή υλικών για το μανδύα και τον οπλισμό του τα προκαθορισμένα υλικά. Πηγαίνουμε στο πεδίο κύριος οπλισμός προκειμένου να εισάγουμε τον κύριο οπλισμό, γωνιακά φι 20 προσθήκη ράβδων. Ξεκινάμε λοιπόν και εισάγουμε τις γωνιακές ράβδους και κατόπιν ορίζουμε τις ράβδους της σπαριάς. Ας βάλουμε 4 ράβδους και με τον γνωστό τρόπο εισάγουμε και τις ράβδους της σπαριάς. 3 από εδώ έως εδώ, στο εσωτερικό και από την άλλη μεριά. Ασφαλώς υπολογίζουμε τα νέα διαγράμματα αλληλεπίδρασης της νέας ενισχυμένης διατομής και επιστρέφουμε στο πεδίο μανδύας. Στο πεδίο συνδετήρες ορίζουμε τη διάμετρο και την απόσταση των συνδετήρων του μανδύα. Έχουμε ήδη επιλέξει τη στάθμη επιτελεστικότητας, ενώ μας δίνεται επιπλέον η δυνατότητα να θεωρήσουμε έναν ή περισσότερους από τους 3 μηχανισμούς μεταφοράς της θλιπτικής δύναμης του μανδύα, η οποία μεταφέρεται ως διατμητική δύναμη στη διεπιφάνεια, είτε μέσω τριβής, είτε μέσω συγκολλημένων αναρτήρων, είτε μέσω των βλήτρων. Έτσι λοιπόν οι 3 παραπάνω μηχανισμοί ενεργοποιούνται εντός ενός διαθέσιμου μήκους συναρμογής. Η διατμητική αντοχή στη διεπιφάνεια προκύπτει από τη συμβολή των μηχανισμών τριβής, αναρτήρων και βλήτρων. Στο Skada Pro ο κύριος μηχανισμός ανάληψης της διατμητικής δύναμης είναι αυτός των βλήτρων, ενώ ο μηχανισμός τριβής και αναρτήρων είναι προαιρετική. Έτσι λοιπόν στο πεδίο βλήτρα ορίζουμε τη διάμετρο και το πρόγραμμα υπολογίζει τον αριθμό και την μεταξύ τους απόσταση για την κάθε πλευρά, επιλέγοντας την εντολή επιλογή πλευράς και δείχνοντας κάθε φορά την αντίστοιχη πλευρά. Καθώς και την επικάλυψη κάτω, πάνω και πλευρική. Με τον υπολογισμό συνολικά το πρόγραμμα κάνει τους ελέγχους στο μανδύα σε όλες τις πλευρές και εμφανίζει τα αποτελέσματα αναπλευρά. Τέλος επιλέγουμε την εντολή τεύχος για να καταχωρηθούν οι έλεγχοι στο αντίστοιχο κεφάλαιο του τεύχους της μελέτης. Αφού λοιπόν ολοκληρωθούν οι επεμβάσεις στα στοιχεία τα οποία στοχούν, θα πρέπει να ακολουθήσετε μια επαναληπτική διαδικασία ελέγχου. Να δούμε λοιπόν ότι η συμπεριφορά του φορέα μετά τις ενισχύσεις είναι η απαιτούμενη. Οι επεμβάσεις της δοκούς γίνεται και αυτή μέσα από το εργαλείο λεπτομέρειες οπλισμών. Έτσι λοιπόν, αφού έχουν προηγηθεί όλα τα απαραίτητα βήματα και έχει προκύψει η ανάγκη για ενίσχυση σε κάποια δοκό, επιλέγουμε το εργαλείο λεπτομέρειες οπλισμού των δοκών και μέσα από το πεδίο ενίσχυση μας δίνεται η δυνατότητα να προβούμε στην ενίσχυση των δοκών. Μέσα λοιπόν από τα γενικά στοιχεία επιλέγουμε αρχικά από τη λίστα τον τύπο ενίσχυσης, πρόσθετες στρώσεις, μανδύα, χαλίβδινα ελάσματα ή ΙΟΠ είναι οπλισμένα πολυμερή, ενώ με την ενεργοποίηση της εντολής ενιαία ενίσχυση σε όλο το μήκος σημαίνει ότι για τον υπολογισμό της επάρκειας της ενίσχυσης τα εντατικά μεγέθη που θα χρησιμοποιηθούν θα είναι σε κάθε θέση, δηλαδή στήριξη αριστερά στο άνοιγμα και στήριξη δεξιά, τα δυσμενέστερα από όλο το μήκος της δοκού. Διαφορετικά, χωρίς δηλαδή την ενεργοποίηση,
ο έλεγχος θα γίνεται με τα εντατικά της συγκεκριμένης θέσης. Πληκτρολογούμε την επικάλυψη, όταν φυσικά πρόκειται για μανδύα ή πρόσθετες στρώσεις οπλισμένου σκυροδέματος, και το πάχος της πλάκας. Ενεργοποιούμε το checkbox TAF εφόσον πρόκειται για πλακοδοκό. Διαφορετικά ορίζουμε το πάχος της πλάκας δίχως να ενεργοποιήσουμε το TAF. Στην προσπελασιμότητα επιλέγουμε κανονική ή μειωμένη και στη στάθμη επιτελεστικότητας ασφαλώς τη στάθμη επιτελεστικότητας με την οποία κάνουμε την ενίσχυση. Ας δούμε λοιπόν για παράδειγμα πώς να εισάγουμε μανδύα. Αρχικά θα πρέπει να ορίσουμε το υλικό τόσο του σκυροδέματος όσο και του χάλιβα στον κύριο οπλισμό στους συνδετήρες, στα βλήτρα και τους αναρτήρες που θα χρησιμοποιηθεί για το μανδύα. Στα δεδομένα εισάγουμε τα δεδομένα του μανδύα για τις δύο στηρίξεις και το άνοιγμα της δοκού αντίστοιχα. Επιλέγοντας λοιπόν τη στήριξη αριστερά, ανοίγει το παράθυρο της ενίσχυσης της δοκού. Για να ληφθεί υπόψη στον υπολογισμό ροπής αντοχής ο υπάρχον οπλισμός των παριών της δοκού, ενεργοποιείται την επιλογή και για να ληφθεί υπόψη και ο πρόσθετος οπλισμός ενεργοποιείται και το αντίστοιχο checkbox. Ενεργοποιώντας την επιλογή ίδια και στις δύο παριές, η δεξιά παριά απενεργοποιείται και λαμβάνει τα δεδομένα που θα εισάγεται στην αριστερή. Με την επιλογή Default συμπληρώνονται αυτόματα για όλες τις πλευρές της δοκού το αντίστοιχο μήκος που είναι για μεν τις στηρίξεις το κρίσιμο μήκος της δοκού, για δε το άνοιγμα το υπόλοιπο μήκος. Στην ενότητα βλήτρα εισάγεται τα δεδομένα των βλήτρων, δηλαδή τη διάμετρο και το μήκος εμπήξεως. Επιλέγουμε λοιπόν Φ16 και μήκος εμπήξεως 100. Ενώ στην ενότητα συνδετήρες εισάγεται τη διάμετρο και την απόσταση των συνδετήρων του μανδύα. Φ8 ανά 10 εκατοστά. Εισαγωγή δεδομένων στις ενότητες άνω πέλμα και κάτω πέλμα. Κρατάμε λοιπόν το μήκος 75 εκατοστά, ορίζουμε πάχος και οπλισμό. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν δημιουργούμε το μανδύα στο άνω πλέγμα. Το checkbox να μην συμμετέχει στον έλεγχο κάμψης εξαιρεί τη συγκεκριμένη στρώση σκυροδέματος από τον υπολογισμό της ροπής αντοχής της τελικής διατομής. Συμπληρώνουμε λοιπόν αντίστοιχα και το κάτω πέλμα και προχωράμε να ορίσουμε την αριστερή παριά που θα είναι ίδια με τη δεξιά. Ορίζουμε λοιπόν για άλλη μια φορά το πάχος, ενώ στην ενότητα οπλισμός ορίζουμε τη διάμετρο των γωνιακών σιδήρων της παριάς, καθώς και τον αριθμό και τη διάμετρο των ενδιάμεσων σιδήρων. Οι υπόλοιπες επιλογές είναι ίδιες με αυτές που αναφέραμε προηγουμένως για τα πέλματα. Επιλέγουμε λοιπόν και κάνουμε και κάποιες διορθωτικές επεμβάσεις. Θα μπορούσαμε ενδεχομένως να μην έχουμε βάλει καθόλου άνω πέλμα, όπως θα μπορούσαμε να μην έχουμε βάλει καθόλου κάτω πέλμα. Αφού λοιπόν ολοκληρώσουμε την εισαγωγή του μανδύα, επιλέγουμε την ροπή αντοχής της ενισχυμένης διατομής για τον υπολογισμό του διαγράμματος αλληλεπίδρασης. Στο ίδιο παράθυρο βρίσκουμε και την αποκατάσταση και προστασία. Επιλέγοντας λοιπόν έχω τη δυνατότητα να ορίσω τον τρόπο αποκατάστασης της υφιστάμενης διατομής με διαβρωτική προστασία, αποκατάσταση σκυροδέματος ή πλήρωση ρηγματώσεων και να χρησιμοποιήσω απευθείας τα υλικά της εταιρείας ΣΥΚΑ για την αντίστοιχη προστασία. Τα αποτελέσματα τα διαβάζουμε συνοπτικά μέσα στο ίδιο παράθυρο ή αναλυτικά
μέσα από τις εκτυπώσεις σε σχηματική μορφή, είτε για τα υποστηλώματα είτε για τις δοκούς, ενώ παράλληλα να πούμε ότι τα ενισχυμένα μέλη εμφανίζονται στο φορέα με ένα χαρακτηριστικό μη για να γίνεται εμφανή η ύπαρξη μανδύας στα συγκεκριμένα μέλη.